Καλά, άμα συντονιστήκατε τώρα στον δρόμο, ένα μόνο έχω να σας πω. Πού σας, ποια απουσίες πήρατε? Και μουσκεμα μας έκανες. Να βάλουμε εκεί απέναντι. Α, ίδιο το κάνεις. Θα σε βάλουμε σένα εκεί απέναντι. Θα κάθεσαι 24 ώρες εδώ. Νομίζω ότι αυτό το έχω καλά, να κάνω τον κούκο. Γιατί ρε, γενικότερα. Γενικά σε πολλά θέματα. Εγώ κάνω το παγόνι πάλι. Και μέχρι τις 10 και όλη μέρα και αύριο και όλη τη βδομάδα μπορώ να μην σας πω όλο το μήνα. Κάτσε, όλη τη σεζόν. Άντε και του χρόνου. Φτού μας βρε. Να βλέπεις ένα πάρα πολύ χαριτωμένο μωρό και να λες Χριστέ μου, τι γκρέμλιν έχεις βγάλει. Δημήτρη, να έχεις και το ανάλογο ύφος όμως, δεν το λες έτσι απλά. Δεν πας και το λες, τι άσχημο μωρό είναι αυτό μωρέ. Τι χάλι μαύρο. Πώς είσαι έτσι. Ποιον έμοιαξες. Πώς το βγάλεις το ζαρωμένο σαν χατί. Τον πατέρα σου έμοιαξες. Τη μάνα σου έμοιαξες. Εσόρουχα Τριούμφ. Εσόρουχα Τριούμφ. Τα καινούργια εσόρουχα της Τριούμφ. Τα καλύτερα. Αυτό το κορμάκι το βλέπεις φορά από μέσα. Τριούμφ είναι. Για βγάλε να δω και το υπόλοιπο. Βιβί λέγομαι. Ωραία. Βιβί, φοράς δεχτυωτό καλσόν και ψιλοτάκουνι κόβα. Όχι ακριβώς. Εγώ περπατάω στον δρόμο, σας ακούω και είπα την γλυκιά μου και εγώ σας καλημέρα. Όπως περπατάς στον δρόμο, έτσι πας λίγο βαρκαγιαλό ή πας με μονοκόμματι. Καλημέρα γλυκούλη μου. Α, παιδιά, έχω λιώσει τα πατώματα. Δεν λιώνω, μπράβο, Βιβί. Καλημέρα. Τι έχω πάθει σήμερα το πρωί, σκιαχτήκαμε. Μας δίνετε τόση χαρά. Λοιπόν, ο άντρας λείπει. Όχι. Α, είναι εκεί. Είναι εκεί. Είναι απέναντί σου. Α, δεν μας τον δίνεις λίγο. Έχει ακούσει τι έχει συμβεί όλο αυτό το διάστημα. Έχει τις μπαταρίες στα ακουστικά. Δεν το συζητώ, δηλαδή, πραγματικά, εμείς σας κάνουμε και γελάτε, αλλά εσείς μας κάνετε περισσότερο. Έλα, κορίτσια, λυσάξατε με τα εσώρουχα. Καλημέρα λουκουμάκι μου. Πανίτσα. Ό,τι έχω σε εσώρουχο θα στο δώσω. Πείτε μου, δεν έχει και μέλι επάνω. Όλο αυτό το κάνετε ένα μείγμα, το βάλετε σε πύλινο και το βάζετε στο φούρνο. Καταλάβατε τι είναι? Όχι. Καλά, δεν θα ξεχάσω. Η Μενεγάκη όποτε άκουγε ότι πάω Θεσσαλονίκη, μου δίνει εντολή να κουβαλήσω το μισό τζιπ καυτερές πιπεριές. Δεν ήταν εδώ. Σιγά, αγάπη μου, λέμε, θα πάρει φωτιά ο αυτός σου. Θα μας το κακοποιήσεις το αυτή ή θα μείνει ακακοποιητό? Έχω κάνει και λίγο δύο, τώρα δεν ξέρω. Α, δύο ακούω. Μια χαρά. Και εγώ πήγαινα στο Αλεξάνδριο στη Θεσσαλονίκη. Έλα. Τι ωραία. Και Έχω σπαθεί με παιδάκια μου για να πάρω το λίντερ. Έχει γίνει χαμός, έχω βγάλει μαλλί. Σπάζονται από μωρά. Να από μωρά, χαμός παιδιά γινότανε. Λοιπόν, για πάμε να τραγουδήσουμε. Μια φορά μου μείνει και ένα χέρι στο. Και κάποιος τους φωνάει δις. Αφού δεν σ' άρεσω τότε μην ασχολείσαι βλάκα. Ωραία. Να πω και τα λόγια. Για πάμε και στο άλλο, ναι. Πάμε και στο ρεφρέν. Αυτό που κάνω εγώ Χρόνια προσπαθείς. Να, μη μ' ακολουθείς. Πόσο ξεσηκωτικό. Ναι. Πάμε. Συγγνώμη αν σε πονάει. Έλα, Κροάτρια, δεν τραγουδάμε εμείς και στα παίρνεις τα ρολόγια. 98,9, το είπα καλά. 89,8. Λέω κάτι δεν μου κολλάει. 89,8 Δρόμος FM. Πάντα τα καλύτερα. Πάντα.